να έχουμε ένα καλό πρωτάθλημα, αγιέστατο, ο καθένας από το πόσο που υπηρετεί αυτό το εξαιρετικό άθλημα να προσπαθήσει να βάλει ένα λιθαράκι έτσι ώστε να μπορέσουμε να το κάνουμε καλύτερο. Από εκεί και ύστερα, όσον αφορά το σημερινό παιχνίδι, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω την ομάδα της Καλυθέας ίσα-ίσα κιόλας, αυτό που φοβόμουν πριν το παιχνίδι ήταν το άγχος. Το κυριότερο που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν το άγχος της πρεμιέρας, σαν γηπεδούχοι. Φάνηκε στο πρώτο μισό το αγώνα αυτό σε αυτά τα παιδιά, γιατί έχουν κάνει μια πάρα πολύ σκληρή προσπάθεια μέχρι τώρα σε όλη την προετοιμασία. Δεν θέλαμε να πέσουμε θύμα έκπληξης λόγω της πρεμιέρας, όπως συνήθως γίνεται. Καταφέραμε, όπως είπε και ο συνάδελφος μου, ο κ. Σαφόπουλος, και βρήκαμε τη λύση να προηγηθούμε. Αυτό μας απελευθέρωσε περισσότερο. Μπορέσαμε να αποτύχουμε και ένα δεύτερο γκολ και ουσιαστικά εκεί νομίζω ότι βρέθηκε το παιχνίδι. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ένα ομογενές σύνολο, και θεωρώ ότι ήδη έχουμε αρχίσει να σκεφτόμαστε το παιχνίδι της Πέμπτης. Έτσι, θα πορευτούμε όλη τη χρονιά. Τα παιδιά είναι συνειδητοποιημένα για αυτό το οποίο κάνουμε. Επόμενος στόχος από τώρα κιόλας είναι το παιχνίδι της Πέμπτης. Μόλις τελειώσει το παιχνίδι της Πέμπτης, της Κυριακής και το καθεξής. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια λοιπόν σε αυτά τα παιδιά για την προσπάθεια που κάνανε. Θα παίξουμε καλύτερο ποδόσφαιρο, είμαι σίγουρος γι' αυτό, γιατί ξέρω τι έχω στα χέρια μου. Και θα ήθελα επίσης να δώσω συγχαρητήρια σε αυτόν τον κόσμο. Περιμένουμε ακόμα περισσότερους, αλλά πραγματικά μας βοηθήσανε και βοηθήσανε τους παίκτες μου να μπορέσουν να φτάσουν στην επικράτηση. Καλή χρονιά και καλή πορεία στην ομάδα της Καλυθέας και στον κ. Σαφόπουλο. Τελικά πείραξε που η ομάδα δεν έκανε προπόνηση, δεν έπαιξε φιλικό στο γήπεδο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, το είχατε πει. Αυτά τα έχουμε αναφέρει κατά καιρούς. Υπάρχουν προβλήματα και υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Κάθε μέρα δεν ξέρουμε πού θα κάνουμε προπόνηση. Δεν ξέρουμε τι γήπεδο θα συναντήσουμε. Αναγκαζόμαστε και διαφοροποιούμε το πρόγραμμα το οποίο έχουμε βγάλει ανάλογα με την κατάσταση του αγωνιστικού χώρου. Όλα αυτά τα καταλαβαίνετε ότι για να μπορέσει ένας προπονητής και οι ποδοσφαιριστές του να προπονηθούν και να οργανωθούν σωστά, δεν γίνεται. Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό δίνω συγχαρητήρια ότι παρά τις αντίξωες συνθήκες που υπάρχουν σε αυτή την πόλη, είναι πρωτόγνωρο για μένα αυτό. Όλοι λέμε ότι είμαστε δόξα, όλοι αγαπάνε τη δόξα, αλλά στο διαρτά αυτά κανένας δεν βοηθάει ουσιαστικά, εκτός από κάποιες εξαιρέσεις που θα τις αναφέρουμε κάποια στιγμή. Και βέβαια είναι ένας ελπικός παράγοντας ότι την έδρα μας συμπατήσαμε 10 Σεπτεμβρίου. Για να θεωρηθεί έδρα, ακόμα και τα παιδιά θα πρέπει να κάνουν κάποιο καιρό προπόνηση, να παίξουν 2-3 φιλικά, δεν λέω παραπάνω, αλλά να παίξουμε ουσιαστικά ένα ουδέτερο γήπεδο και εμείς και η Καλυθέα, γιατί το ίδιο ήταν αν εξαιρέσει κανένα στον κόσμο μας, δεν υπήρχε καμία διαφοροποίηση. Όσο το πάτησε η Καλυθέα το γήπεδο, τόσο το πατήσαμε κι εμείς. Και νομίζω ότι θα κάνουμε άλλες 15 μέρες να το πατήσουμε. Πάλι με το παιχνίδι με το Διαγόρα θα ξαναπούμε. Όλα αυτά είναι προβλήματα τα οποία θα πρέπει να λυθούν. Αν θέλουμε να έχουμε μέλλον, γιατί παρόν έχουμε. Όλα τα άλλα ξέρετε ότι έχουν φτιάξει σε σχέση με την τελευταία 15 ετία. Το μόνο που απομένει και είναι και το σημαντικότερο είναι να έρθουν κάποιοι άνθρωποι και να βοηθήσουν, αν πραγματικά αγαπάνε αυτή την ομάδα που νομίζω ότι την αγαπάνε όλοι και ζουν όλοι για την δόξα, να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάποια πράγματα τα οποία είναι και τα τελευταία που πρέπει να φτιάξουμε, γιατί όλα τα άλλα τα έχει φτιάξει η έλευση του κ. Σάμιου και ο προγραμματισμός που έχει μπει. Αυτά, για να μην κουράσουμε παραπάνω τώρα, γιατί είναι και ο συνάδελφος. Εσείς μπήκατε στις 12.